ακροδάχτυλα λίγο μπροστά από τα γόνατα. Και πάμε δεξί, αριστερό, δεξί, αριστερό. Και 1 και 2. Και 1, θέλω να σφίξω κοιλιά, βάρος ελαφρώς μπροστά, να νιώθω τετρακέφαλο και κοιλιακό να δουλεύει. 1, 2, 1, 2, άλλα 5. 4, χαλαρή ώμη. 3, 2, 1. Τέλεια. Πάμε δεξί πόδι ψηλά και κάνω κυκλάκι από τη μία πλευρά. Πάμε, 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 πάμε. Και από την άλλη. Μπράβο. Μένω, μένω. Χαλαρή ώμη, σφιχτή κοιλιά, σφίγγω τετρακέφαλο. Κρατάω ψηλά για 5. 4, πιο ψηλά.